Τα προηγουμένως Θανάση. Λίγο έτσι. Τέλειος, εκεί. Κάνε πιάσενα. Σπύρος! Περάσε όμως τι πάθος το πονάει. Τέλεια εικόνα. Τι να κάνω. Κοίτα. Την κάμερα. Πες το! Παραδίνομαι. Αυτά είναι να σκεφτώσουν. Αυτό θα πάρει. Δεν πας πενά. Την πόρτα. Πατάτε το κοιτάλογο! Δεν έχω φως, τίποτα. Την πόρτα λίγο, την πόρτα. Εκεί τέλειο, θα ευχαριστώ. Εξαγριωμένο ο πλήθος, εδώ. Τσιρμόκο. Κι άλλο. Εκεί, τέλειο. Το μαξιλάρι μου! Όχι, αυτό είναι το μαξιλάρι. Εκεί, κράτα την πόρτα. Στα τρία στο ένα. Άνοιξε. Έλα εδώ ρε, δεν τα κλειστά τώρα. Νίκο. Πασκάλη. Την πόρτα, εδώ που είναι πόρτα. Μην κουραστείς, δεν θα το δείαμε. Εδώ κοιμήσετε ρε ζώα. Δεν θα το δείαμε, πού κουνέστε. Ρε, θα σπαστούν αυτά ρε. Μαλάκα εδώ στις μαχαίρες. Θα χτυπήσει τα κεφάλια σου.